δύο πολύ γνωστούς κατασκευαστές αρμάτων. Ένος Τροσκάνη και Αγνή Στασινού τέθηκαν εκτός για οικονομικούς λόγους. Παρόλα αυτά όμως, ακόμη και όταν έφεραν αντιπρόταση που δεν επιβάρυνε οικονομικά το Δήμο, εισέπραξαν αρνητική απάντηση. Εργάζονταν για συνεχόμενα χρόνια στο καρναβαλικό εργαστήρι και τα άρματά τους αποσπούσαν πάντα τις καλύτερες κριτικές. Μάλιστα, σε ορισμένες περιπτώσεις προκαλούσαν έντονο ενδιαφέρον και γίνονταν επίκεντρο του σχολιασμού ακόμη και για μέσα ενημέρωσης πανελλαδικής εμβέλειας. Και όμως φέτος στο καρναβάλι, η Αγνή Στασινού και ο Ένος Κοντράνη δεν θα βρίσκονται στο καρναβαλικό εργαστήρι σε μια απόφαση που ξενίζει, η οποία και στηρίχθηκε στις περιορισμένες οικονομικές δυνατότητες φετινής διοργάνωσης. Παρ' όλα αυτά, ακόμη και όταν οι δύο δημιουργοί βρήκαν τη μέση λύση προκειμένου να μην κοστίσουν στο Δήμο, εισέπραξαν και πάλι αρνητική απάντηση. Δεν θα συνεργαστούμε με το Δήμο, μας είπαν για οικονομικούς λόγους. Εμείς όμως προσπαθήσαμε και τους βρήκαμε και λύση, χωρίς να πληρώνει ο Δήμος ούτε ένα ευρώ. Τους κάναμε εγώ και η Αγνή Στασινού από μια πρόταση σατυρικού άρματος, με δικούς μας χορηγούς, δηλαδή στην ουσία χωρίς να πληρώνει ο Δήμος ούτε ένα ευρώ. Το οποίο αυτό δεν μας το δέχονται, γιατί λένε ότι δεν υπάρχει χώρος στο συνεργείο. Όπως τονίζει ο Ένος Κοντράνη, είχε προχωρήσει σε συγκεκριμένη αντιπρόταση προς το Δήμο Πατρέων, βάσει της οποίας το κόστος εργασίας θα καλυπτόταν από χορηγό και το μόνο που θα υπήρχε ως υποχρέωση από το καρναβαλικό εργαστήρι ήταν η παραχώρηση πλατφόρμας. Επαγγελματικά με το Δήμο έχω 14 χρόνια που συνεργάζομαι. Τώρα άρματα δεν τα έχω μετρήσει, αλλά σίγουρα πρέπει να είναι παραπάνω από 30. Και δεν έχει σημασία μόνο ο αριθμός, όσο έχει σημασία η ποιότητα, ότι ήταν από τα κεντρικά άρματα κατά γενική παραδοχή, τα οποία και προκαλούσαν και το κόσμο με την καλή έννοια. Δηλαδή εκφράζανε ακόμα και τα σατυρικά, πρέπει να εκφράζουν και την αγανάκτηση του κόσμου. Το Super B επικοινώνησε με τον πρόεδρο της κοινοφελούς επιχείρησης Καρναβάλι Πάτρας, Ηλία Γρηγόρη, ο οποίος απάντησε πως φετινή απόφαση είναι το καρναβαλικό εργαστήρι να χρησιμοποιήσει μόνο τους δημοτικούς υπαλλήλους και να μην προχωρήσει σε καμία σύμβαση με εξωτερικούς συνεργάτες. Όπως τονίζει ο κ. Γρηγόρης, τα χρέη της κοινοφελούς επιχείρησης προς τους προμηθευτές μόνο ξεπερνάνε τις 700.000 ευρώ, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει δυνατότητα εξασφάλισης ούτε των υλικών για τα άρματα των δύο καλλιτεχνών. Σε κάθε περίπτωση, η διακοπή της συνεργασίας τους με το Δήμο Πατρέων έχει προκαλέσει συζητήσεις. Εκ παραδρομής Ένος Κοντράνη, λοιπόν, να παραμένουμε στο θέμα. Αίσθηση προκάλεσε η απόφαση των διοργανωτών του καρναβαλιού να μην συνεργαστούν φέτος με την Αγνή Στασινού και τον Ένος Κοντράνη. Θα μας ταλαιπωρήσει λίγο αυτό το όνομα σήμερα. Οι οποίοι ειδικά τα τελευταία χρόνια υπέγραψαν καρναβαλικές σατυρικές δημιουργίες που είχαν προκαλέσει πανελλαδικό ενδιαφέρον, όπως το άρμα του Εφρέμ, του Λάκη Λαζόπουλου, της Τρόικα και το γνωστό τον Ράδιο Αρβίλα. Η Αγνή Στασινού είναι κοντά μας για να κουβεντιάσουμε αυτό το θέμα. Καλησπέρα, Αγνή. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, πότε ενημερώθηκες από τους ηθήνοντες για την απόφασή τους να μην συνεργαστούν μαζί σας? Ενημερωθήκαμε όταν τους κάναμε την πρόταση να τους φτιάξουμε ένα άρμα εντελώς δωρεάν, με τη βοήθεια χορηγών. Να βρούμε δηλαδή εμείς τους χορηγούς και να τους φτιάξουμε ένα άρμα από το οποίο εμείς δεν θα παίρναμε ούτε ένα ευρώ. Ποιες ήταν οι εξηγήσεις που σας έδωσαν εφόσον απέρριψαν την πρότασή σας? Ότι δεν υπάρχει χώρος στο καρναβαλικό εργαστήρι. Δεν υπάρχει χώρος γιατί ακριβώς? Για να κάνουμε τις κατασκευές που θέλουμε, τα δύο άρματα. Ένα το δικό μου και ένα του συνάδελφου Ένος Κοντράνη. Άρα το επόμενο ερώτημα είναι αν σας πείθουν οι εξηγήσεις της κοινοφελούς επιχείρησης Καρναβάλι Πάτρας σχετικά με αυτά που σας είπαν για τα περιορισμένα οικονομικά. Προφανώς όχι, δεν μας πείθουν. Και δεν νομίζω ότι πείθουν και εσάς. Τι υπάρχει στο πίσω μέρος του μυαλού σας δηλαδή? Έτσι όπως έχουν έρθει τα πράγματα, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο πέρα από προσωπικούς λόγους, και τους οποίους δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο υπάρχουν. Δηλαδή θα μπορούσαν κάλλιστα να πιστεύετε να καλύψουν την παρουσία σας με τη χορηγία που προτείνατε? Βέβαια, εννοείται. Δεν είμαστε τυχαίοι. Συνεργαζόμαστε με το Δήμο της Πάτρας τα τελευταία 14 χρόνια. Έχουμε κάνει πολύ καλές δουλειές. Μετά από 14 χρόνια? Βέβαια. Έχουμε κάνει εξαιρετικά καλές δουλειές. Έχουν προβληθεί σε όλη την Ελλάδα οι δουλειές που έχουμε κάνει. Και φέτος, λόγω της οικονομικής κρίσης, γιατί αρχικά αυτό μας είπαν, ότι υπάρχει πρόβλημα οικονομικό, οπότε δεν έχει τη δυνατότητα ο Δήμος να συνεργαστούμε, το σεβαστήκαμε. Και σκεφτήκαμε ότι μπορούμε να κάνουμε τις κατασκευές μέσω Σας είπαν χορηγών. δηλαδή ότι δεν θα συνεργαστούν μαζί σας ή γενικά δεν θα συνεργαστούν με άλλους δημιουργούς? Καταρχήν δεν μας πήραν ποτέ τηλέφωνο, δεν μας κάλεσαν ποτέ σε συζήτηση.
δεν μας έδωσαν καμία εξήγηση για ποιο λόγο είμαστε εκτός. Εμείς τους Σας είπαν ότι είναι παρακινήσαμε. οικονομικό το θέμα. Μας είπαν ότι είναι οικονομικό αφού εμείς τους πιέσαμε. Και εν τέλει δεν είναι οικονομικό. Αυτό έχει αποδειχθεί περίτρανα. Τι εννοείτε? Ότι τους κάναμε πρόταση για να φτιάξουμε τα άρματά μας εντελώς δωρεάν. Να μην βάλει ο Δήμος της Πάτρας ούτε €1. Και εκείνοι συνέχισαν στην αρνητική αυτή στάση, λοιπόν. Αυτό Ναι, μας λέγοντας ότι δεν υπάρχει χώρος. Καλύφθηκε δηλαδή με κάποιους άλλους συναδέλφους σας ο χώρος? Φέτος ειδικά γίνεται το μίνιμουμ της δουλειάς. Υπήρξαν χρονιές που είχαν γίνει πάρα πολλές κατασκευές. Μιλάμε τώρα για έναρξη καρναβαλιού, για λήξη, για παιδικό καρναβάλι, άρματα γύρω στα 14 με 15 και ποτέ δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Πάντα ήμασταν εκεί όλοι μαζί και δουλεύαμε. 14 χρόνια δεν είναι λίγος καιρός. Υπάρχει τελικά ανοιχτό παράθυρο για να συνεργαστείς εκ νέου με το Δήμο? Από την δική μου την πλευρά προσωπικά βεβαίως και υπάρχει. Από τη δική τους δεν βλέπω. Υπάρχει κάποια σκέψη ενδεχομένως να δραστηριοποιηθείτε φέτος σε κάποια άλλη πόλη? Βέβαια, βέβαια. Και δεν σας κρύβω ότι ήρθαν από άλλους δήμους και μας πρότειναν συνεργασία. Φαντάζομαι όμως αυτό δεν σας είναι λίγο δυσάρεστο μετά από τόσα χρόνια. Ναι, μου είναι δυσάρεστο, αλλά πρέπει να το κάνω. Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σου απόψε εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό σου βράδυ. Επίσης. Εμείς, κυρίες και κύριοι, πάμε να αλλάξουμε σελίδα στο δελτίο μας. Μόλις